Δεν πάει πια σε αυτό το κανάλι. Δεν πάει. Κουράστηκα. Πρέπει να πάρω και εγώ μια ανάσα. Γι' αυτό δεν θα σταματήσω. Μη φοβάστε, θα σταματήσω το YouTube. Δεν το σταματάω. Μάλλον φτιάξει το μαλλί. Το μαλλί. Κούρεμα θα μου δώσει. Το κάνεις πολύ γράμμα. Ναι, λοιπόν. Έχω απόκριμα. Ναι. Έχω βάλει από το Φεβρουάριο. Ναι. 5 συνδρομητές νομίζω. 30. Έχουμε 24, 6 συνδρομητές θα είναι. 6. Δεν γινόμαστε διάσημοι. Αν θέλετε να γίνουμε διάσημοι και να έχουμε καλύτερα βίντεο, κάντε ένα like σε αυτό το βίντεο. Like, thumbs up. Like, να subscribe, θα δείτε στο κόκκινο κουμπάκι κάτω και το καμπανάκι δίπλα. Οπότε να δουν νέα βίντεο. Ένα share να το δουν και άλλοι φίλοι σας. Και... αυτά δεν έχω. Απλά ένα share να κάνετε και να μην κρυβώνετε τα χρόνια. Και υπάρχει πιθανότητα να αρχίσουν και δεύτερο κανάλι. Γιατί έχω ένα κανάλι έχω ένα κανάλι βασικά από εδώ το tablet. Θέλω να ξεκινήσω ένα βίντεο από αυτό και από το άλλο το κανάλι. Και ένα βίντεο και ένα κανάλι τέλος πάντων. Θέλω να δω το άλλο το κανάλι, το βίντεο γάμο. Το οποίο αυτό το κανάλι σκέφτομαι να πηγαίνουμε καμιά βόλτα. Σκέφτομαι επειδή εδώ πάνω ακριβώς μπροστά μου εδώ έχει τοίχο και από πίσω από τον τοίχο έχει χωράφι. Βασικά έχει ένα σαββαθηριάκι που έχει πάει ένα σκυλάκι μεγάλο ντόγκι, ένα μεγάλο τζόγι και από πίσω από τον ντόγκι είναι ένα χωράφι. Σκέφτομαι να σας πηγαίνω και στο χωράφι, όπου θα σας δείχνω διάφορα πράγματα, θα κάνω διάφορες πορείες, αλλά προς το παρόν, αλλά ξέρετε κάτι, μόλις φτιάξω αυτό το κανάλι από το κινητό μου, θέλω να πάτε να κάνετε όλοι ένα subscribe σε εκείνο το κανάλι. Ναι, πάτε να κάνετε όλοι, όσοι θέλετε κάνει σε αυτό το κανάλι subscribe, θέλω να πάτε να κάνετε και στο καινούριο. Δεν το έχω κάνει ακόμα, μην ψάξετε. Ναι, γενικά θα σας δείχνω το χωριό μου, κάνω διάφορες πορείες γενικά. Ναι. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να κάνω. Σας έχω πει τι θα κάνετε εσείς μόλις τελειώσει αυτό το βίντεο. Ένα like, θα ξαναπώ, ένα subscribe και το κοπαγκανάκι και το καμπανάκι. Dong. Θα κάνει όταν θα ανεβάζω αυτό εδώ η μουτσούλα, θα ανεβάζει βίντεο. Και ένα share για να το δουν και άλλοι φίλοι σας. Και να κάνουν subscribe και να γίνουμε διάσημοι. Bye. Oops,